Λοιπόν, μήπως κοστίζουν πολύ στον καταναλωτή οι μονάδες αποθήκευσης? Δηλαδή, μια εύλογη απορία είναι δεν κάνουμε μονάδες αποθήκευσης, γιατί μπορεί να τις χρειαζόμαστε, αλλά δεν έχουμε λεφτά να τις κάνουμε. Δεν ισχύει. Γιατί οι μονάδες αποθήκευσης αυτές γίνονται από ιδιώτες. Δεν πληρώνει ούτε ο καταναλωτής, ούτε η κυβέρνηση τίποτα. Ο ιδιώτης περιμένει να πάρει άδεια, να εγκαταστήσει μια μονάδα αποθήκευσης. Εάν η τιμή είναι οικονομική, θα την πουλήσει στο σύστημα την ενέργεια που αποθηκεύει. Αν δεν είναι οικονομική, θα χρεοκοπήσει. Δεν υπάρχει καμία ζημιά στον καταναλωτή. Μήπως δεν υπάρχουν διατεθειμένοι ιδιώτες με αυτό το σχήμα να καταθέσουν, να κάνουν μονάδες αποθήκευσης? Η υπουργική απόφαση που θα τη δούμε συνέχεια, που βγήκε χθες, θα δώσει άδειες 4,7 GW. Εδώ και χρόνια στη ΡΑΕ υπάρχουν 60 GW άδειες, οι οποίες περιμένουν αδειοδότηση. Δεν ζητάνε καμία αποζημίωση, ζητάνε μόνο να τους δοθούν όροι σύνδεσης για να μπουν, να επενδύσουν και να αποθηκεύσουν ηλεκτρική ενέργεια που τόσο ανάγκη έχει το σύστημά μας.